Η Apple λέγεται ότι δοκιμάζει έναν τρόπο, ώστε οι χρήστες iPhone στην Ευρώπη να αφαιρούν πιο εύκολα την κόλλα που συγκρατεί τις μπαταρίες μέσα στη συσκευή. Η έκθεση αναφέρει ότι η Apple προσπαθεί να διευκολύνει έναν κάτοχο iPhone να αντικαταστήσει την μπαταρία που τροφοδοτεί το κινητό του. Η αντικατάσταση μπαταρίας είναι μία από τις επιλογές που έχουν οι χρήστες iPhone, εκτός από το να απευθυνθούν σε ένα Apple Store ή σε ένα εξουσιοδοτημένο κέντρο service. Ωστόσο, ενώ ένας χρήστης iPhone μπορεί να αλλάξει την μπαταρία που τροφοδοτεί τη συσκευή του, εξακολουθεί να χρειάζεται να νοικιάζει εξειδικευμένα εργαλεία από την Apple για να κάνει τη δουλειά μόνος του. Ακόμη και με τα εργαλεία, η κόλλα που χρησιμοποιείται για τη διατήρηση της μπαταρίας στη θέση της κάνει την αφαίρεση του εξαρτήματος πολύ δύσκολη δουλειά. Η Apple ελπίζει να αλλάξει στο μέλλον για να διευκολύνει την αφαίρεση της μπαταρίας του iPhone από τη συσκευή που τροφοδοτεί. Ενώ το νέο σύστημα αφαίρεσης μπαταριών της Apple θα είναι μια βελτίωση σε σχέση με την τρέχουσα διαδικασία αντικατάστασης της μπαταρίας, δεν μοιάζει καθόλου με τη μέθοδο που χρησιμοποιήθηκε για την αντικατάσταση μπαταριών σε ορισμένα πρώιμα smartphone, όπως το Motorola Droid του 2009. Ήταν ο πρώτος πραγματικός ανταγωνιστής για το iPhone και διέθετε αντικαταστάσιμη μπαταρία. Μέχρι το 2014, η Samsung προώθησε μια αντικαταστάσιμη μπαταρία για το Galaxy S5. Οι κατασκευαστές πρόσφεραν μεγαλύτερες μπαταρίες για αυτά τα τηλέφωνα με ειδικά πίσω πάνελ για να χωρέσουν τα μεγαλύτερα κύτταρα. Η Apple, ωστόσο, δεν έχει σκοπό να κάνει κάτι τέτοιο, αφού θα συνεχίσει να απαιτεί τη χρήση εξειδικευμένων εργαλείων για την αφαίρεση της μπαταρίας του iPhone, όπως και τώρα. Ο λόγος που θέλει να προχωρήσει σε αυτήν την αλλαγή έχει να κάνει με το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Πριν από περίπου ένα χρόνο, το Κοινοβούλιο ενέκρινε έναν νέο νόμο που απαιτεί από τους κατόχους smartphone να έχουν τη δυνατότητα να αφαιρούν και να αντικαθιστούν μόνοι τους τις μπαταρίες των τηλεφώνων τους. Αυτός ο νέος νόμος απαγορεύει τη χρήση κόλλας για να διατηρείται η μπαταρία στη θέση της. Οπότε, το πιθανότερο είναι ότι η Apple προσπαθεί να αλλάξει πριν τεθεί σε ισχύ ο νόμος, πιθανότατα το 2027.